I'm feeling high. Καλημέρα, κύριε. Καλά, εσείς. Η οικογένεια καλά. Πάντα. Κύριε Λίπη, ξέρετε λίγο παλιό. Είναι στο σημείο που σας πιάνω. Εντάξει. Διαβάσαμε. Ναι, έπεσες πολύ μέσα. Επειδή έπαιζε δεν μιλάμε μόνο εσείς. Δεν διαβάζω. Ποιος δεν διαβάζει ο Βασίλης θα λέει. Πώς λέει και έβαλαμε Δεν έχει λίγο. φάει. Διάβασες. Κάτι καλό. Στην αλήθεια. Ωραία. Πήρες μια κόλλα σε όλους. Γράφτε προειδοποιητές. Και μην ρωτήσετε γιατί, θέλω να δω τις ικανότητές σας. Μα κύριε, μας Μας βάζει κάθε φορά μας έχετε επιδείξει. Μας λένε και κύριε δυο ασκήσεις στο μάθημα μας ζητάμε. Πρώτο μίλα ήρεμο. Καλά. Μα κύριε, μας λένε δυο ασκήσεις. Τέρμα! Εντάξει. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Είχαμε ασκήσει από τη σελίδα 63. Να σας πω λοιπόν, επειδή εγώ τώρα δεν έχω και πολύ όρεξη να κάνω μάθημα. Και δεν έφερα κιόλας που δεν έφερα τα βιβλία μου. Δεν λέτε να συζητήσουμε τίποτα. Τι θέλετε να Τι συζητήσετε? θέλετε. Κάτι άκουσα για το καινούριο του Σαββάου που θα έχουμε πρεμιέρα το Σάββατο. Λέτε να έρθει πάλι ο φίλος μας ο Ντάνος. Μπα, δεν νομίζω να τον πάρω. Αυτός τώρα είναι και στη σκιά του με τα κομμενάκια του. Ζωή και κότα κάνει. Μάλιστα. Εμείς τούξη ελευθερία και φέτος. Ενδιαφέρον. Και τι λέτε, ποιος θα πάρει φέτος Champions League? Γιουβέντος, κύριε. Juventus. Ναι. Συμφωνώ απόλυτα. Τι άλλο, πείτε κάτι. Κανακομμένη τσατσακάμε. Πα, όχι, παιδιά. Γιατί, κύριε? Γιατί? Είμαι παντρεμένος τώρα. Μικρός είστε ακόμα. Τι παντρεμένος τώρα, πόσο, με το ζόρι 50 φτάνετε. Ξέρω, αλλά τώρα εντάξει είμαι ωραίος, δεν λέω, αλλά εντάξει, έχω την οικογένειά μου, έχω τα παιδιά μου τώρα. Δεν χρειάζομαι να δούμε. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα! Ναι, ναι. Τι κάνετε? Φέρτε το ψηλό εδώ ποιος λέει. Στο λιπράκι. Ωραία. Να ξέρετε, σήμερα ούτε λύση μου μπορεί να έχει τίποτα. Προχωρώ παρακάτω, λέω το μάθημα και τέλος. Εντάξει. Γιατί δεν έχω όρεξη, φίλε. Ξύπνησα με νεύρα. Εγώ έχω απορία όμως. Δεν πειράζει, το άλλο μάθημα. Άιντε τώρα. Σίγουρα λίγο σου Βασίλη, μάλλον άνοιξε πρώτη την κουρτίνα. Γιατί, κύριε, μια χαρά είναι έτσι. Τι μια χαρά είναι έτσι, πού είσαι, στο δικό σου γιος, άνοιξε την. Άιντε τώρα. Σήκωσε εσύ να σβήσεις τον πίνακα. Σήκω να σβήσεις τον πίνακα. Μου φωνάζει. Όπα, Νικό, ας πάω τον απουσία. Καλησπέρα στα Ρεμόλιο και στα όμορφα κοριτσάκια εκεί πίσω στη γαλαρία. Λοιπόν, εκεί πίσω το Ελενάκι με το ωραίο το χαμόγελο θα σηκωθεί να μας κάνει μια άσκηση. Στον πίνακα δεν είναι λίγο τέτοιο, αλλά θα σε βοηθήσω και σε ιδιαίτερα. Άμα χρειαστεί. Ξεκίνησε το πέσιμο. Τι είπες εσύ? Τίποτα κύριε, δεν είπα τίποτα. Ελενίτσα, θα σηκωθείς? Θα σηκωθείς, λέω, στο τέτοιο. Εσύ τι πρόβλημα έχεις, παιδί μου? Κανένα πρόβλημα, κύριε. Α, εντάξει. Έχει το χαζό. Τι ελάτε πολύ. Τι κάνετε? Θα να σου βγάλω έξω, εντάξει. Ξεκινήσαμε. Δεν θα σου βγάλω έξω, να έχεις μπει στο πίνακα. Α, μα τι να τη ζήσεις. Σήκω σπίτι στον πίνακα. Καλά. Άστο. Εντάξει κύριε, τώρα. Να καθίσω. Ανοίξτε τα βιβλία σας. Εντάξει, άσε με κύριε. Κύριε, θα πούμε κύριε. Κύριε μας είπε να τα φέρουμε. Ξεχάστε. Ποιος σήμερα να τα φέρει? Εσείς. Τα βιβλία. Απουσία! Με αυτά τα αρχίδια, τι ώρα. Κοίτα το μήνυμα. Καλημέρα, παιδιά, τι κάνετε? Καλημέρα, καλά είμαστε. Ωραία, ανοίξτε το βιβλίο σας τώρα στη σελίδα. Περιμένουμε λίγο. Α, δεν έχουμε.
Τι εννοείται, δεν έχετε παιδιά? Δεν έχουμε φέρει το βιβλίο μας, κύριε. Γιατί παιδιά, μην μου το κάνετε τώρα. Γιατί έτσι θέλουμε. Παιδιά, θα μπει κανένας μέσα τώρα και θα έχω πρόβλημα. Α, δεν έχουμε παιδιά, θα κάνουμε φασαρία. Καλά είναι. Όχι φασαρία, παιδιά, σας παρακαλώ, έκανα παράπονα να διευθυντή την άλλη φορά. Να διαπραγματευτούμε, τι θέλετε να Τι κάνετε. θέλει να κάνουμε. Καλά, έξω, αν δεν θέλετε να κάνετε μάθημα, βγάλετε το κινητό σας λίγο να παίξετε. Ωραία. Εσύ Τι θα κάνει, τις όλους τι θα κάνει. Ναι, ναι, παιδιά, σας παρακαλώ. Έτσι, μπράβο. Μην κάνετε φασαρία, μόνο αυτό. Έτσι. Ωραία. Τι. Τίποτα. Καλημέρα, παιδιά. Σας παρακαλώ, μην κάνετε πολύ ησυχία. Καλησπέρα αγοράκια και κοριτσάκια. Ελενίτσα μου, θα σηκωθεί σήμερα στον πίνακα. Το είδα εγώ το κολλάνι. Τι έχεις να μας πεις. Γιατί δεν σηκώνεις. Κλείστε ρε μαλάκα για το πούτσο. Γεια σου, παιδιά. Καλημέρα κύριε. Τι κάνετε? Καλά εσείς. Πάντα καλά πάντα. Το ψηλό κύριε. Μόνο φώτιση, οπότε... I'm feeling high.